Καλησπέρα σας. Στα πλαίσια του μαθήματος συστήματα blockchain υλοποίησα την δεύτερη εργασία, η οποία έχει ως θέμα μία εφαρμογή ψηφοφορίας. Στο αριστερό τμήμα της οθόνης βλέπουμε ό,τι βλέπει ο ιδιοκτήτης του συμβολέου, ενώ στο δεξί τμήμα βλέπουμε ό,τι βλέπει κάποιος που είναι απλός χρήστης. Και στις δύο περιπτώσεις οι προτάσεις λαμβάνονται από την blockchain, καθώς και οι εικόνες λαμβάνονται από την πλατφόρμα Cloudinary με ένα δημόσιο link. Αρχικά το συμβόλαιο έχει δημοσιευτεί σε τοπικό δίκτυο Γκανάς για να γίνει η παρουσίαση και βλέπουμε ότι βρισκόμαστε σε επίπεδο ανοιχτής ψηφοφορίας, σε κατάσταση ανοιχτής ψηφοφορίας, που σημαίνει ότι ο ιδιοκτήτης του συμβολέου μπορεί να κάνει τρεις ενέργειες. Να ανακηρύξει νικητή, με το κουμπί, πατώντας το κουμπί Declare Winner, να λάβει το ποσό που έχει συγκεντρωθεί στο συμβόλαιο στο λογαριασμό του, πατώντας το κουμπί Withdraw, ή να καταστρέψει το συμβόλαιο πατώντας το κουμπί Destroy. Τις ενέργειες Withdraw και Destroy μπορεί να τις κάνει σε οποιαδήποτε κατάσταση και αν βρίσκεται η ψηφοφορία. Πατώντας το κουμπί History βλέπει το ιστορικό των προτάσεων που έχουν κερδίσει, το ID του, το ID της ψηφοφορίας, καθώς και τις ψήφους με τις οποίες κέρδισε κάποια πρόταση. Στην άλλη περίπτωση του απλού χρήστη βλέπουμε ότι υπάρχει ένα κουμπί Vote για την κάθε πρόταση. Βλέπουμε και επίσης κάτω στην οθόνη, στο Remaining Votes, πόσες ψήφοι του απομένουν. Γιατί μπορεί να ψηφίσει ο κάθε χρήστης μέχρι 5 φορές, μπορεί να ψηφίσει παραπάνω από μία φορά την κάθε πρόταση, και όμως και μία ακόμα βασική προϋπόθεση είναι ότι βρισκόμαστε σε κατάσταση ενεργούς ψηφοφορίας. Οπότε, πάμε να ψηφίσουμε. Ψηφίζουμε την πρόταση Elon. Βλέπουμε ότι ανοίγει το MetaMask, επιβεβαιώνει. Η συναλλαγή ολοκληρώθηκε και με το που ολοκληρώνεται μια συναλλαγή βλέπουμε το μήνυμα επιτυχίας και θα ενημερωθεί και ο manager του συμβολέου και βλέπουμε ότι το balance πλέον είναι 0,01, γιατί είπαμε ότι κάθε ψήφος κοστίζει 0,01. Ενημερώθηκαν και οι ψήφοι και βλέπουμε σε επίπεδο απλού χρήστη ότι μας μένουν άλλες 4 ψήφοι. Ξαναψηφίζουμε. Βλέπουμε ότι η συναλλαγή ολοκληρώθηκε. Περιμένουμε να ενημερωθεί μέσω του event και ο manager. Ενημερώθηκε. Μπορούμε εδώ να δούμε τις υπόλοιπες λειτουργίες, να κάνουμε δηλαδή withdraw. Επιβεβαιώθηκε η συναλλαγή, βλέπουμε το balance μηδενίστηκε. Θα ενημερωθεί και ο απλός χρήστης και ο ψηφοφόρος. Βλέπουμε εδώ το μήνυμα ενημέρωσης και εδώ που βρισκόμαστε μπορούμε να πατήσουμε το Declare Winner για να ανακηρύξουμε κάποιον νικητή, που σε αυτή την περίπτωση, επειδή βλέπουμε ότι υπάρχει ισοψηφία, με τυχαίο τρόπο θα επιλεγεί ο νικητής. Και βλέπουμε ότι άλλαξε η κατάσταση πλέον της ψηφοφορίας. Έχουμε μια ολοκληρωμένη ψηφοφορία. Πατώντας στο κουμπί History βλέπουμε ότι η ψηφοφορία 0, με ID 0, με μία ψήφο κέρδισε η πρόταση Elon. Και αντίστοιχα βλέπουμε στον χρήστη ότι πλέον δεν μπορεί να ψηφίσει,
και ενημερώνεται ότι ο μάνατζερ, ο ιδιοκτήτης του συμβολέου, έχει ανακηρύξει κάποιον νικητή. Άρα, στην κατάσταση αυτή βλέπουμε ότι πλέον μπορεί ο μάνατζερ του συμβολέου, ο ιδιοκτήτης του συμβολέου, είτε να αλλάξει ιδιοκτήτη, είτε να κάνει reset την ψηφοφορία. Άρα δηλαδή να μηδενιστούν όλες οι ψήφοι και να δημιουργηθεί μια καινούργια ψηφοφορία. Πάμε να δούμε αυτή τη λειτουργία. Βλέπουμε λοιπόν ότι επανήλθαμε στην προηγούμενη κατάσταση και αντίστοιχα ο χρήστης επανήλθαν οι ψήφοι του στις 5 και μπορεί και πάλι, εμφανίστηκε και πάλι τα κουμπιά vote. Μπορούμε λοιπόν να κάνουμε πάλι μια ψήφο. Περιμένουμε να ενημερωθεί ο manager. Ήρθε η ενημέρωση και μπορούμε και πάλι να κάνουμε declare winner. Για να μπορέσουμε να δούμε και την τελευταία λειτουργία, όπως βλέπουμε εδώ εμφανίστηκε και η επόμενη ψηφοφορία. Ένας ήταν ο νικητής εδώ πέρα, δεν χρειάστηκε δηλαδή να γίνει κάποια, με τυχαίο τρόπο, να γίνει κλήρωση. Και πάμε τώρα να μεταφέρουμε σε άλλον χρήστη το συμβόλαιο. Πάμε στο MetaMask για να βρούμε έναν άλλον λογαριασμό. Πάμε λοιπόν εδώ, βάζουμε το λογαριασμό, πατάμε Change Owner, περιμένουμε να εγκριθεί και βλέπουμε ότι έγινε η αλλαγή. Προφανώς δεν μπορεί να ψηφίσει ως απλός χρήστης πλέον και μπορούμε να αλλάξουμε και ο λογαριασμό. Βλέπουμε λοιπόν ότι είμαστε με το νέο ιδιοκτήτη πλέον έχουμε συνδεθεί και για να ολοκληρώσουμε τις ενέργειες μπορούμε να πατήσουμε το κουμπί Destroy. Βλέπουμε λοιπόν ότι καταστράφηκε το συμβόλαιο, έφυγαν οι προτάσεις και στον απλό χρήστη μηδενίστηκαν τα πάντα, όμως βλέπουμε ότι το History συνεχίζει και λειτουργεί γιατί τα δεδομένα του ιστορικού έχουν αποθηκευτεί σε άλλο συμβόλαιο το οποίο είναι ανεξάρτητο από το συμβόλαιο της ψηφοφορίας. Σας ευχαριστώ πολύ.